same as him and in the red. No, it's 69 kilos. Nah, 75. Χάρης αυτός. Έλα. Τίποτα ρε, να ρωτήσω κάτι ήθελα. Τον αριθμό των πληκτάς σου και το γιατί δεν μας πέρασε το πληκτά. Να μας πάρει το πληκτά. Δεν είναι αυτός, δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός, είναι στο αυτοματικό μέρο. Ποιος? Δεν είναι αυτός, Πολλός, ναι. Αυτός και ο προπονητής. Αυτός είναι. Ναι, καλά, προπονητής. Είδος ο Πιονίκης στο Ιδανθράτου. Αυτός ο Καζακστανός. Σόνι και ήταν ο κάτω, θα ρίξει τώρα ο δεν πετάρεις, θα είναι ο Καζακστανός. Κοίταξε. Εμένα θα πω ότι δεν ξέρω τον Μπαγκή μου, αυτός ο πάνω είναι ο προπονητής του Παγκόσμιου Δάρμου στην Ταϊλάνδη. Αυτός αλλιώς έπαιζε τώρα, το πήγαινε να είναι. Κοίταξε, θα έπαιζε το παίκτημα. Κοίταγα τους στόχους του ψηφιακού. Παίζει ακόμα παίκτες, με εμπειρία παίζει. Βλέπατε στο παλκούνι λίγο. Σαν το ψάρι. Δεύτερος γύρος. Round 2. Στο Houston πες μέσα. Έχει αθλητική... Δεν είναι πολύ μέσα. Έχει παιδεία μέσα. Πες μου το είναι καλό. Δεξί. Κάνε σωστό το διετή. Δεν υπάρχει τα πάρει. Κάνει λίγο πιο πολύ στο καρτό που παίρνει. Κάνει περισσότερη γυμνατρία. Βάλει τα άλλο ξέρεις παντού μέσα. Από εκεί από αυτή τη σχολή. Συγκεκριμένος βάρα και δεν ανάγεται. Έχω και το πούλο, Δεν πάει χαλαρά παίζει. Απλώς και το χώρο αυτή ήταν. Και το κλίμα ήρθαν εδώ να πιάσουν λίγο έτσι. Αυτό είναι αυτός να την κράνε. Πού ρε? Κάμερα. Όχι ρε. Καζάκος είναι. Καζάκος. Πρέπει μοιάζει από. Δεν έχω θυμάμαι αγγίζει το παγκόσμιο πιζανιές, το Ρώσο δεν είχε πάει πολύ ξύλο το χέρι. Τρίτος γύρος, round 3. Τώρα είναι τα 75. Δεν ξέρω τι είναι. Πώς δεν παίζουν δηλαδή. Δεν ξέρω. Αμερικάνοι 75. Εγώ. Ναι. Βλέπω. 75 κιλά. Τώρα βλέπω το παγκόσμιο πρωταθλητή, το Καζακστάν, το Αυστραλό. Γιατί μέχρι τις 5 προλαβαίνεις. Δεν είναι προτέξει ακόμα δική μας, παίζουν σήμερα, δεν ξέρω. Παίζουν δική μας σήμερα. Πεστήρι παίζουν δική μας σήμερα. Μόνο γάζι, τελευταία αγώνα. Σε παίρνω ρε μαλάκα. Είναι το μπουρνάζι θα πει.
Είναι στην πλατεία Μπουρναζίους. Όχι. Ναι, από τη Διβών, ναι, στη Διβών. Έλα το Μπουρνάζι καλύτερα. Στην πλατεία του Μπουρναζίου είναι τη λένε Ρωμάνα. Θα βγεις στην πλατεία Μπουρναζίου, θα πας δεξιά στην Pizza Hut. Και όλο ευθεία μετά θα κάνεις δεξιά κάπου εκεί, σε κάποιο στενό και θα το βρεις. Αλλά μην είναι σαν το θα μετράω πώς μπορείς να πηγαίνει. Εκεί απαντώνας, αν είναι και πάλι να το βλέπω. Ναι, εντάξει. Είναι μετά θα πάμε. Εντάξει. Σε πάρουμε τα γεια. Ναι, Βασίλη και Βασίλη. Είναι πουθενά κάποιος. Είναι εδώ, ναι. Τέταρτος γύρος. Round 4. Τι είχατε κάνει. Πώς το είναι. Σηκώνω. Τον αυτόν το βλέπεις. Έγινε κανένα άλλο ματσάκι. Έτσι και γελάω. Εμένα. Εσύ. Μία. Είναι πει. Τελευταίο θα παίξουμε. Απλώς αυτής παίζει παγκόσμιο μεταλλίτσα με ασφαλώς. Το τεστ γίνεται για τους υπαλλήλους. Δεν γίνεται για τους Ναι, και καλά πώς θα πάει για τον άσο εισιτήριο το ένα το άλλο. Τι κάνει.